Και θα έχουμε τη χαρά και την τιμή να είναι μαζί μας ο φίλος ο Γιάννης ο Κουντούρης, χρόνια συνεργάτης εκπομπής και πάντοτε με καλό και αποκαλυπτικό ρεπορτάζ ο Γιάννης για να μας πει για το Τέξας. Είναι και στις ΗΠΑ ο Τζον, οπότε τα ξέρει από πρώτο χέρι τα όσα συγκλονιστικά συμβαίνουν εδώ και 2, 3, 24 ώρα ίσως και παραπάνω στο Τέξας, όπου έχουν εκδηλωθεί πολύ μεγάλες φωτιές, πυρκαγιές και δυστυχώς υπάρχει μεγάλο πρόβλημα για τον κόσμο εκεί, κρίμα πολύ είναι. Έχουν παραδοθεί εκτάσεις στις φλόγες, έχουν καταστραφεί περιουσίες και έχει ξεκινήσει μια κουβέντα τώρα. Υπάρχουν πάρα πολλοί που έχουν θέσει ερωτήματα και προβληματισμούς. Πώς τώρα οι φωτιές, μετά τα όσα έγιναν με τον κυβερνήτη του Τέξας και τον Biden, με την εθνική κυβέρνηση και την εθνοφρουρά, με τον εθνικό στρατό και την εθνοφρουρά, με την κόντρα στο προσκήνιο των πραγμάτων, αν και έχουμε κάνει εκπομπές με τον Γιάννη, όπου μας έχει πει ότι υπάρχει παρασκήνιο, ότι είναι στο Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ και ο κυβερνήτης του Τέξας και όλα αυτά θα τα δούμε. Όμως ο Γιάννης θα μας πει ότι μπορεί να υπάρχει κάτι άλλο πίσω από τις φωτιές στο Τέξας που μοιάζει πολύ με τα όσα μας έλεγε το καλοκαίρι για τη Χαβάη, που μοιάζει πολύ με τα όσα συνωμοσιολογικά θεωρούνται έχουν υποθεί για το τι μπορεί να έχει συμβεί στο μάτι. Με λίγα λόγια, ότι μπορεί να χρησιμοποιήθηκε μια τεχνολογία που εκτοξεύεται από τον ουρανό με σκάφη, δορυφόρους ή drones ή μεγάλα αεροπλάνα και έχει σχέση με τα κατευθυνόμενα ενεργειακά λέιζερ. Θα μας πει πολλά για αυτά. Λοιπόν, πάμε στον Τζον. Τζον, καλησπέρα, ευχαριστώ που είσαι εδώ. Καλησπέρα Βασίλη και σε όλους τους φίλους μας ακροατές. Να είσαι καλά. Είσαι στο Λος Άντζελες τώρα, Ναι. Πώς είναι εκεί ο καιρός? Ο καιρός είναι συννεφιασμένο, αλλά την ερχόμενη εβδομάδα θα έχουμε πάρα πολύ καιρό. Ήλιο και όχι μόνο, πολύ ηλιακάδα. Ναι. Ναι. Το Τέξας τώρα, κάτσε, το Τέξας είναι στην άλλη πλευρά με το Λος Άντζελες ή όχι, πώς είναι τώρα? Ή κοντά είστε? Όχι, το Τέξας απέχει περίπου 1100, ας πούμε, 1500 χιλιόμετρα από το Λος Λος Άντζελες. Άντζελες είναι ανατολικά, το Τέξας είναι δυτικά, έτσι. Ναι, μάλιστα. Ανατολικά, ναι. Οπότε τι συμβαίνει στο Τέξας τώρα και έχει πολύ μεγάλες φωτιές, έτσι δεν είναι τώρα σε εξέλιξη οι φωτιές? Ναι, κοίταξε, πριν από 50 με 60 χρόνια, το State Department σε συνεργασία με τον Henry Kissinger άρχισε να εκπονούν ένα δόλιο σχέδιο για την σταδιακή οξόντωση του ανθρωπίνου πληθυσμού, αρχίζοντας με τις χώρες του τρίτου κόσμου, διότι εκείνη την εποχή ο Henry Kissinger και όλοι οι συναδελφοί του, όλοι ας πούμε οι ελιτιστές, οι Rothschild, οι Rockefeller, άρχισαν να κρούν τον κόδωνα κινδύνου σε εισαγωγικά για το μεγάλο κίνδυνο σε εισαγωγικά της σταδιακής αύξησης του ανθρωπίνου πληθυσμού. Και αυτό αποφάσισαν από τότε να αρχίσουν να μειώνουν σταδιακά τον ανθρώπινο πληθυσμό με διάφορους τρόπους συμπεριλαμβανομένων ελλείψεων στις πηγές τροφίμων κτλ. Και είναι ακριβώς αυτό που συμβαίνει σήμερα, διότι σε αυτά τα δόλια σχέδια έχουν αναφερθεί ακόμα και τα ανώτερα, ας πούμε, εκτελεστικά μέλη του Παγκοσμίου Οικονομικού Φόρουμ, λέγοντας δηλαδή ότι ο ανθρώπινος πληθυσμός έχει αύξηση πάρα πολύ, γι' αυτό πρέπει να αρχίζουμε να το μειώνουμε σταδιακά. Αυτά τα λέγανε μάλιστα αμέσως λίγο πριν από το ξέσπασμα της πανδημίας του COVID. Ναι. Δηλαδή, εκείνη την εποχή, η κυρία Jane Goodall, η οποία είναι γνωστή ηθοποιός, Jane Goodall, έλεγε σε ανοιχτό ακροατήριο του Φόρουμ ότι καλό θα ήταν ο παγκόσμιος πληθυσμός να μειωθεί κατά 90% κτλ. Και όταν τελείωσε, ας πούμε, σε εισαγωγικά τελικά η πανδημία, δεν έχει τελειώσει ακόμη, αλλά απλά όταν άρχισε, δηλαδή όλοι άρχισαν πέρσι να λένε ότι τελείωσε τελικά η πανδημία, μετά κάτι πάρα πολύ περίεργο άρχισε να συμβαίνει. Από την πανδημία περάσαμε αμέσως στην έλλειψη τροφίμων σε όλες τις ΗΠΑ, καθώς και σε διάφορα μέρη του κόσμου, όπως στην Ολλανδία, όπου παρατηρείται εδώ και περίπου ένα χρόνο ένα μεγάλο δηλαδή ύπολο σχέδιο
να εκτελείται από την κυβέρνησή της και που έχει να κάνει με τα σχέδια, πάλι τα σχέδια του Παγκόσμιου Οικονομικού Φόρουμ για τη μείωση των πηγών τροφίμων. Και αυτά όμως δεν είναι σχέδια δηλαδή μυστικά του φόρουμ, είναι σχέδια τα οποία έχουν εκθέσει, έχουν επιδείξει ανοιχτά στο φως τα στελέχη του Παγκόσμιου Οικονομικού Φόρουμ. Έχουν πει δηλαδή ευθαρσώς ότι αυτά τα σχέδια πρέπει να εκτελεστούν στο, ας πούμε, στο κέριο λόγω του ότι υπάρχει κίνδυνος πλέον στον κόσμο από την κλιματική αλλαγή και αυτό πρέπει να βρούμε αμέσως μερικούς τρόπους με τους οποίους να μειώσουμε σταδιακά τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα συμπεριλαμβανομένης δηλαδή της μείωσης των πηγών τροφίμων, συμπεριλαμβανομένης δηλαδή της εξαφάνισης των αγελάδων και των γαλακτοκομικών προϊόντων και τέτοιες βλακίες κτλ. Αυτά όμως τα λένε, προσέξτε, ανοιχτά πλέον στο φως. Ναι. Γι' αυτό μην, ας πούμε, δεν αποτελεί έκπληξη για μας το γεγονός δηλαδή πως υπάρχουν προβλήματα παντού σε όλο τον κόσμο με, ας πούμε, τις πηγές τροφίμων. Δηλαδή, εδώ στις ΗΠΑ έχουμε πρόβλημα με επιθέσεις στις πηγές τροφίμων μας εδώ και περίπου 2 χρόνια. Ναι. Όλα αυτά ξεκίνησαν με τις επιθέσεις που άρχισαν να δέχονται πολλά αγροκτήματα και όχι μόνο το φθινόπωρο του 2022. Και μέχρι τώρα έχουν καταστραφεί πάρα πολλές πηγές, ας πούμε, τροφίμων σε όλες τις ΗΠΑ. Μιλάμε παραδείγματος για εκατοντάδες ας πούμε αγροκτήματα δηλαδή όπου τάιζανε τις κότες, πώς να τα πω στα ελληνικά, δηλαδή φάρμες κότων κτλ. Μιλάμε επίσης για ολόκληρα αγροκτήματα όπου καλλιεργούνται και σοδιές και ας πούμε υπάρχουν και βοήδη και όχι μόνο. Ναι. Και αυτό που όμως που πρέπει να τονίσουμε εδώ είναι ότι συνήθως όταν δέχονται επίθεση όλα αυτές τις πηγές τροφίμων είναι συνήθως μέσω φωτιών ή άλλων φυσικών σε εισαγωγικά καταστροφών όπως πλημμύρες κτλ. Το ακριβώς ίδιο φαινόμενο σε εισαγωγικά παρατηρείται και στην Ελλάδα και αλλού. Εδώ και αρκετό καιρό τώρα, εδώ στην Αμερική εδώ και περίπου 2 χρόνια. Και το ακριβώς ίδιο πράγμα συμβαίνει τώρα στο Τέξας, όπου υπάρχουν φωτιές στο βόρειο μέρος της πολιτείας που έχουν ξεσπάσει εδώ και περίπου 1 εβδομάδα και που έχουν ήδη καταστρέψει εκατοντάδες χιλιάδες βοήδη, σοδιές, διαφόρων ειδών και όχι μόνο. Και μιλάμε για μια τεράστια έκταση γης, μεγάλη λωρίδα γης που επεκτείνεται από το βόρειο μέρος προς την Οκλαχώμα. Αυτό το λέμε panhandle, δηλαδή λωρίδα μεγάλης έκτασης γης. Ναι. Και αυτές οι φωτιές μοιάζουν 100% με τις φωτιές που είχαν ξεσπάσει πέρσι στο Μάουι. Όλοι εμείς θυμόμαστε τι είχε συμβεί εκείνη την εποχή. Εκείνη την εποχή η μεγάλη περιοχή Λαχένα δέχτηκε μεγάλη επίθεση από το πουθενά, όπου είδαμε ολόκληρα σπίτια, αυτοκίνητα και ανθρώπους να αλλοιώσουν μέσα σε λίγα λεπτά, κυριολεκτικά, ή μάλλον δευτερόλεπτα. Και μετά αυτό έγινε μεγάλο θέμα σε όλες τις μορφές κοινωνικής δικτύωσης και μετά άνοιξε μεγάλη δημόσια συζήτηση για αυτό το θέμα, για την πιθανότητα να χρησιμοποιήθηκαν όπλα laser, όπλα κατευθυνόμενης ενέργειας σε αυτή την περίπτωση. Μετά ο Alex Jones και ο Stu Peters και άλλοι έκαναν αυτό το θέμα μεγάλο θέμα στο Twitter, στο διαδίκτυο, παντού. Και μετά μάθαμε πως εκεί στο Μάουι, όπου έγιναν οι φωτιές, τυχαίνει να στεγάζονται με μεγάλες εγκαταστάσεις του Αμερικανικού στρατού, όπου φτιάνουν και αναπτύσσουν και λανσάρουν, χρησιμοποιούν τα ακριβώς όπλα αυτά. Ναι. Κατευθυνόμενης ενέργειας και όχι μόνο. Αλλά παρόλα αυτά, κανείς όμως δεν μπορεί να αμφισβητήσει
το γεγονός πως αυτές οι φωτιές ήταν λίγα ασυνήθιστες, περίεργες και ότι είχαν την τάση να καίνε μόνο τα σπίτια των απλών πολιτών και όχι τα σπίτια των πλουσίων. Λοιπόν, πριν από λίγες μέρες, ο πρόεδρος Τζο Μπάιντεν αναφέρθηκε στις φωτιές του Τέξας. Και ακούστε τώρα το εξής αμίμητο που ξεστόμιζε, κάτι το οποίο συνδέεται με τις φωτιές εκεί στο Μάουι, που έλαβε χώρα το Αύγουστο του 2023. Τι είπε? Είπε ότι εδώ πήγε στο Τέξας, αν θυμάστε, μαζί με τον Τραμπ. Σχεδόν μαζί, δεν ήταν ακριβώς δηλαδή, μαζί, αλλά δηλαδή, η επίσκεψη του ενός πολιτικού άνδρα συνέπεσε με την επίσκεψη του άλλου κτλ. Αλλά τι είπε ο Τζο Μπάιντεν? Είπε ότι όποιος όμως είχε την σωστή ταβάνι ή στέγη πάνω στο σπίτι του, γλίτωνε από τις φωτιές. Έτσι είπε. Γλιτώνει από τις φωτιές. Όπως δηλαδή, όταν συμβαίνουν τέτοιες μεγάλες φωτιές, λέει, συνήθως οι άνθρωποι που έχουν τη σωστή στέγη πάνω στο σπίτι του, γλιτώνει από τις φωτιές. Δηλαδή, τι θέλει να μας πει? Αυτό είναι ένα θέμα που παραπέμπει αμέσως σε ένα άλλο μεγάλο θέμα που συνδέεται με τις φωτιές στο Μάλι. Δηλαδή, το μπλε χρώμα λες τώρα. Ναι, έτσι ακριβώς. Δηλαδή, αναφερόταν αμέσως πλην σαφώς το γεγονός πως όποιος έβαφε δηλαδή τη στέγη του σπιτιού με το χρώμα μπλε, γλίτωνε δηλαδή από τις φωτιές. Διότι αν θυμάστε, το Αύγουστο πέρσι είχαμε σχολιάσει αυτό το θέμα σε σχέση με τις φωτιές στο Μάουι. Και είχαμε πει ότι οι πλούσιοι του Μάουι είχαν βάψει τη στέγη των σπιτιών τους με το χρώμα μπλε και αυτός είναι και ο λόγος για το οποίο κανείς από αυτούς δεν θύκτηκε από τις φωτιές και ούτε καθεξής. Ενώ οι απλοί πολίτες, όλοι οι απλοί πολίτες χάσανε τα σπίτια τους λόγω του ότι το χρώμα δηλαδή της στέγης των σπιτιών τους ήταν ένα χρώμα το οποίο ελκύει τη δέσμη λέιζερ. Διότι η δέσμη του λέιζερ δεν αγγίζει κανένα αντικείμενο που να έχει το χρώμα blue επάνω του. Και αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι αυτά τα σχόλια του Biden πριν από λίγες μέρες για τις φωτιές του Τέξας και παραπέμπουν δηλαδή αμέσως πλην σαφώς στο χρώμα μπλε. Καταλάβετε? Ναι. Γι' αυτό καλό θα ήταν να ρίξουμε μια ματιά στην περίπτωση να μην, ας πούμε, θύκτηκαν από τις φωτιές του Τέξας σπίτια εκεί που είχαν το χρώμα μπλε πάνω στη στέγη τους κτλ. Αυτό έχει γίνει τώρα, αυτά που είπε ο Μπάιντεν έχει γίνει μεγάλο θέμα τώρα στο διαδίκτυο, διότι ήταν δηλαδή πάρα πολύ περίεργο αυτό που είπε και όπως σας είπα παραπέμπει δηλαδή απευθείας στο χρώμα μπλε σε σχέση με τις στέγες των σπιτιών εκεί στο Μάι που δεν θύκτηκαν από τις φωτιές. Μιλάμε για σπίτια τα οποία ανήκουν στην ελίτ του νησιού. Πολύ περίεργο αυτό, να πούμε το λιγότερο. Αλλά τώρα εκεί στο Τέξας έχουν καταστραφεί πάρα πολλά πράγματα. Εκατοντάδες εκατοντάδες αγροκτήματα. Έχουν κλείσει όλες οι κρατικές υπηρεσίες. Υπάρχουν πολλές εκκλήσεις από τους πολίτες εκεί να σπεύσουμε σε βοήθειά τους, να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να τις βοηθήσουμε. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι εκτοπισμένοι, οι οποίοι έχουν χάσει τα σπίτια τους. Η πυρκαγιά, η μεγάλη εκεί, υπάρχουν 2-3 φωτιές ξεχωριστές που έχουν ξεσπάσει εκεί στο Τέξας. Η μεγαλύτερη λέγεται The Smokehouse Creek Fire, που ξέσπασε νωρίτερα αυτή την εβδομάδα και επεκτάθηκε από τότε σε σχεδόν 1,1 εκατομμύρια στρέμματα δηλαδή αμερικανικά. Δήλωσαν οι πυροσβέστες την Πέμπτη και έγινε γρήγορα η μεγαλύτερη και πιο καταστροφική στην ιστορία του Τέξας. Η ιστορική πυρκαγιά έχει πλέον συγχωνευτεί σε μια άλλη πυρκαγιά και απλώνεται σε μια τεράστια έκταση του Panhandle, δηλαδή της στενής λωρίδος που επεκτείνεται από το Τέξας μέχρι το Οκλαχώμα και ούτε καθεξής.
Λοιπόν, υπάρχουν, θα σου πω τώρα, μερικές κομιτείες, θα σας αναφέρω τώρα μερικούς νομούς, οι οποίοι έχουν υποστεί δηλαδή τις μεγαλύτερες ζημιές. Υπάρχει ο νομός Hemp Hill, Ναι. όπου έχουν χάσει 150.000 βοηθοί. Υπάρχει ο νομός Roberts του Τέξας, όπου χάσανε πάρα πολλές αγελάδες και μοσχάρια, 2.000 τουλάχιστον, 20.000. Υπάρχει και το county νομός Hutchinson, που έχασε και αυτός τόσο 20.000 τουλάχιστον βοηθοί και ούτε καθεξής. Εκεί έχουν σημειωθεί περί μεγαλύτερες ζημιές σε σχέση με τις πηγές τροφίμων και ούτε καθεξής. Τώρα, όσον αφορά στην συνωμοσιολογική, ας πούμε, πτυχή των πραγμάτων εκεί, πριν από 13 μέρες πριν ξεσπάσουν οι φωτιές εκεί στο Τέξας, ο Elon Musk, και θα σου στείλω τώρα, Βασίλη, το σχετικό απόσπασμα, τη σχετική εικόνα, ανάρτησε όλος περιέργως στο Twitter, το οποίο ανήκει πλέον σε αυτόν, ή X, όπως το λένε πλέον, μια πάρα πολύ περίεργη φωτογραφία ή εικόνα που απεικονίζει την πολιτεία Τέξας σαν δηλαδή να φλέγεται από φωτιές. Μάλιστα. Ναι. Δηλαδή... Κάτσε να το δείξω τώρα. Τι ήθελα να μας πει. Θα δείξω τώρα την εικόνα αυτή που είπες. Ναι. Δηλαδή τι ήθελα να μας πει ακριβώς 13 μέρες πριν από τις φωτιές στο Τέξας. Τώρα κάποιοι θα μας πούν τώρα ότι... Το δείχνω τώρα, Τζον. Ναι. Ναι. Δηλαδή κάποιοι θα μας πούνε τώρα ότι αυτός αναφερόταν σε όλα τα προβλήματα που υπάρχουν εκεί, που μοιάζαν δηλαδή με μια, ας πούμε, εφλέκτη σε εισαγωγικά κατάσταση εκεί κτλ. Δηλαδή το Τέξας βιώνει πάρα πολλά, ας πούμε, προβλήματα εδώ και καιρό, όπως ας πούμε όλες αυτές τις εισβολές από λάθρομετανάστες στην πολιτεία και ούτε καθεξής. Ναι μεν, αλλά νομίζω ότι το πρόβλημα που υπάρχει εκεί στο Τέξας δεν έχει να κάνει, ας πούμε, μόνο με τις ροές λάθρομεταναστών. Έχει να κάνει με το μεγαλύτερο ζήτημα που υπάρχει εκεί εδώ και χρόνια, που έχει να κάνει δηλαδή με το γεγονός πως οι πολίτες αυτής της πολιτείας αντιστέκονται τόσο στην ομοσπονδιακή κυβέρνηση, όσο και στη νέα τάξη πραγμάτων γενικότερα, και ότι δεν κάμπτονται εύκολα σε κανένα ύπολο σχέδιο της νέας τάξης πραγμάτων για την πολιτεία τους, διότι είναι όλοι χριστιανοί, φέρνουν όπλα, πιστεύουν στην οπλοχρησία, είναι συντηρητικοί, πιστεύουν στα καλά μας χριστιανικά ήθη και έθιμα και όχι μόνο. Και είναι και πολύ ξύπνοι άνθρωποι. Και κατά τη γνώμη μου, αυτός είναι και ο λόγος για το οποίο έχουν δεχτεί τόσο πολλές επιθέσεις στην πολιτεία τους εδώ και αρκετό καιρό τώρα. Ναι. Κατάλαβες. Ναι. Αλλά αυτό το tweet που έβγαλε, που είχε αυτό είναι πολύ περίεργο που δείχνουμε τώρα, ναι. Ναι, είναι... Θα το αναρτήσω τώρα στο δικό του τοίχο στο Facebook και θα του πω, ρε Ηλάν, τι είναι αυτό το πράγμα που ανάρτησες στο Twitter, ακριβώς 13. Πρόσεξα όμως τον αριθμό, 13. Περίεργο, όντως. Ναι. Αλλά... Γιάννη, θέλω λίγο να μας πεις το εξής. Όταν μιλάμε για αυτά τα ενεργειακά καθοδηγούμενα συστήματα, δηλαδή πώς τα χρησιμοποιούν από αεροσκάφη, έτσι? Ναι, έχω γράψει εκατοντάδες άρθρα για αυτό το θέμα από το 2017 μέχρι σήμερα. Εμείς είχαμε κάνει την πρώτη εκπομπή πάνω σε αυτό το θέμα, Βασίλη, το 2017. Ακριβώς 6 με 7 μήνες πριν από τις φωτιές στο Μάτι, εκεί στην Ελλάδα, όπου είχα πει ξεκάθαρα
ότι οι φωτιές που συμβαίνουν εδώ στην Καλιφόρνια και που έχουν κατακάψει τα πάντα μπροστά τους και που είναι λίγαν, ας πούμε, πάρα πολύ ασυνήθιστες, πάρα πολύ περίεργες κτλ. Έρχονται σύντομα και στην Ελλάδα και σε όλη την Ευρώπη. Αυτό το είχα πει ξεκάθαρα εκείνη την εποχή. Γιατί? Διότι αυτός είναι ο νέος τρόπος λειτουργίας της ελίτ με τον οποίο να γονατίζουν ολόκληρα έθνη. Και εκείνη την εποχή αυτό το είχαν κάνει εδώ στην Καλιφόρνια, καταστρέφοντας ολοκληρωτικά ολόκληρες πόλεις και περιοχές. Μιλάμε για πόλεις που είχαν γίνει στάχτη κυριολεκτικά. Αυτά όμως δεν γίνονται στην περίπτωση φωτιών απλών, αλλά φωτιών δηλαδή που ανάβουν δηλαδή από εξωτερικά, ας πούμε, από πηγές δηλαδή, οι οποίες δηλαδή έχουν να κάνουν με δυνατά όπλα λέιζερ του Υπουργείου Αμήνης. Και είχα αναφερθεί μάλιστα, είχαμε κάνει εκπομπή για αυτό το θέμα το Νοέμβριο του 2017. Ναι. Είχα αναφερθεί μάλιστα στο νέο σχέδιο, σε ένα νέο όπλο του Υπουργείου Άμυνας των ΗΠΑ που λέγεται Αθήνα. Ναι. Αθηνά στα αγγλικά. Το οποίο όπλο μπορεί, δηλαδή είναι ένα όπλο λέιζερ και από εδώ και πέρα θα χρησιμοποιείται δηλαδή για ειδικές επιχειρήσεις των ένοπλων δυνάμεων και έχει τη δυνατότητα να κατακάψει ό,τι βρει μπροστά του και όχι μόνο. Και τοποθετείται πάνω σε αεροπλάνα, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και από σκάφη στη θάλασσα κτλ. Αυτά τα όπλα χρησιμοποιούνται από το στρατό με διάφορους τρόπους, κατάλαβες. Ναι. Μιλάμε όμως για ένα συγκεκριμένο είδος όπλο κατευθυνόμενης ενέργειας. Υπάρχουν επίσης τα όπλα HARP, που μπορούν και αυτά δηλαδή, να κάνουν τέτοιες εξίσου δηλαδή, καταστροφές την ώρα δηλαδή, που χτυπάνε ένα συγκεκριμένο σχέδιο. Αλλά μιλάμε εν προκειμένου για Αθηνά, ένα ειδικό όπλο λέιζερ που χρησιμοποιείται πλέον από το δικό μας στρατό για ειδικές επιχειρήσεις και για να χτυπήσουν ας πούμε συγκεκριμένους στόχους για συγκεκριμένους σκοπούς, τα οποία όπλα φτιάνονται, όπως σας είπα πριν, σε μια μεγάλη στρατιωτική βάση του Μάουι, της Χαβάη, κτλ. Ναι, μιλάμε για απίστευτα πράγματα, τα οποία κρύβονται δηλαδή από το βλέμμα του κοινού, διότι χρησιμοποιούνται με κρυφό και ύπολο και κρυφό τρόπο. Γι' αυτό δύσκολα δηλαδή να εξηγήσει κάποιος όλα αυτά στους απλούς πολίτες, οι οποίοι δηλαδή δυσκολεύονται δηλαδή, να πιστέψουν αυτά τα πράγματα, άμα δεν δουν απτά και ατράντακτα στοιχεία για όλα αυτά. Ναι, σωστό, ναι. Και αυτό προσπαθώ να κάνω εγώ από τη δικιά μου πλευρά εδώ και από τότε, από το 2017 μέχρι σήμερα. Αλλά είχα πει σαφέστατα εκείνη η εποχή ότι αυτά τα όπλα έρχονται, θα τα χρησιμοποιήσουν και κατά της Ελλάδος κάποια στιγμή. Και δυστυχώς επαληθεύτηκα. Γι' αυτό όταν είχα βγάλει το πρώτο μου άρθρο για τις φωτιές στο Μάουι, 2-3 μέρες μετά τις φωτιές εκεί, στο Μάτι είπα. Όταν είχα γράψει το πρώτο μου άρθρο για τις φωτιές στο Μάτι, 2-3 μέρες μετά, το ίδιο το Υπουργείο Αμήνης τον είπε, ήλθε σε επαφή μαζί μου για να μου ζητήσει βοήθεια για το πώς μπορούν να φτιάξουν μερικούς ειδικούς αλγόριθμους στο διαδίκτυο, ώστε να αποτρέπονται από εδώ και πέρα όλες οι αναζητήσεις που κάνανε δηλαδή τότε οι Έλληνες στο διαδίκτυο για το συγκεκριμένο θέμα. Για την περίπτωση, δηλαδή, για την πιθανότητα να χρησιμοποιήθηκαν τέτοιου είδους όπλα λέιζερ στις φωτιές στο Μάτι. Και δεν ήξεραν όμως ότι είχαν έρθει σε επαφή με τον ακριβώς ίδιο άνθρωπο, ο οποίος εκείνη τη στιγμή τους έκανε ζημία γράφοντας τέτοιου είδους άρθρα.
δεν καταλαβαίνανε. Ναι, μας το έχεις ξαναπεί αυτό, Ναι, κατάλαβες. Ναι, αλλά αυτό όμως, αυτό που θέλω να σας πω, είναι μια τράγουδη απόδειξη του γεγονότος πως αυτοί ήταν πίσω από τις φωτιές εκεί στο μάτι. Διότι μου είχαν ζητήσει βοήθεια για το πώς μπορούν να αντιμετωπίσουν όλους αυτούς τους Έλληνες που για αυτούς αποτελούσαν απειλή στο διαδίκτυο. Οι οποίοι Έλληνες ψάχναν για αποδείξεις για όλα αυτά. Για τα όπλα λέιζερ στην περίπτωση τροφωτών στο μάτι και αλλού στην Ελλάδα. Κατάλαβες. Έχω όλα τα email, τα έχω δημοσιεύσει όλα. Έχω όλα τα email που αποδεικνύουν όλα αυτά για το λόγο του αληθές. Απλά αυτό είναι ένα πολύ, ας πούμε, δύσκολο καθώς και περίπλοκο θέμα και θέλει πολύ προσοχή και μελέτη και γι' αυτό έχω κάνει τόσο επίπονες μελέτες πάνω σε αυτό το θέμα εδώ και χρόνια τώρα και τα έχω βγάλει όλα στο site μου greeknewsondemand.com και όποιος θέλει μπορεί να πάει στη μηχανή αναζήτησης του site μου και να ψάξει όλα αυτά πληκτρολογώντας μερικές λέξεις κλειδιά όπως φωτιές στο μάτι, ή φωτιές στο Τέξας, ή φωτιές στο Μάουι και εκεί θα τα βρείτε όλα. Μάλιστα. Τώρα, σε ό,τι αφορά το ρεπορτάζ και την εικόνα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, μένονται οι φωτιές του Τέξας? Δηλαδή τώρα έχει φωτιά στο Τέξας? Ναι, υπάρχουν ακόμη φωτιές, ναι, βεβαίως. Μάλιστα. Υπάρχουν, ναι. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι οι περιοχές που δέχονται επίθεση από τις φωτιές τυχαίνει να είναι περιοχές κλειδιές όπου υπάρχουν πολλές πηγές τροφίμων. Ναι. Και τα λοιπά. Τυχαίο αυτό δεν νομίζω. Εν τω μεταξύ έγινε και ένας εκτροχιασμός τρένου στην Αμερική τώρα πριν 2-3 μέρες πάλι. Σε μια περιοχή. Άντε πάλι. Ναι. Κάτσε να σου πω, ναι. περίμενε. Το σήκωσαν συνεργάτες εδώ τώρα χθες προχθές. Μετά τα όσα έχουμε πει και μαζί, μας έχεις πει στο πλαίσιο αυτό που όπως καταγγέλεις, Τζον, και έχεις στοιχεία ότι το βαθύ κράτος των ΗΠΑ προσπαθεί να φέρει κρίση στην εφοδιαστική αλυσίδα και όχι μόνο. Υπήρξε ένας εκτροχιασμός τρένου τώρα τις τελευταίες 3 ημέρες περίπου έχει. Κάτσε να σου πω συγκεκριμένα. Ναι, μισό. Το βρω λίγο. Λοιπόν, πού είναι? Ναι, εκτροχιασμός εμπορικού τρένου στην Πενσιλβάνια. Έγινε 2 Μαρτίου. Χθες ή χθες ή προχθές. Ναι. Το πρωί του Σαββάτου σημειώθηκε εκτροχιασμός εμπορικού τρένου στην Πενσιλβάνια των ΗΠΑ. Ξανά, δηλαδή. Πόσα έχουν γίνει με τρένα τα τελευταία 2 χρόνια? Το τελευταίο 1 χρόνο μάλλον. Χαμός γίνεται. Ναι, κοίταξε, είχα βγάλει ένα άρθρο για αυτό το θέμα πριν από ακριβώς 1 χρόνο που είχε να κάνει με τις προβλέψεις του μεγάλου οικονομολόγου κυρίου Ρουμπίνι. Δεν θυμάμαι το πρώτο του όνομα. Ρουμπίνι. Είναι ένας Πέρσο Εβραίος, ο οποίος είναι οικονομολόγος και γνωστός για τις προβλέψεις του για τα μελούμενα που μελιανέσαι στον κόσμο, ιδιαίτερα τα κακά μελούμενα και τα λοιπά, τα μελούμενα τα κακά. Και είχε βγάλει το Οκτώβριο του 2022 μια πολύ περίεργη πρόβλεψη για μερικά μελλοντικά γεγονότα και είπε ότι αυτά θα μοιάζουν με εκτροχιασμό τρένων. Έτσι είπε. Ήταν μια δυσίωνη πρόβλεψη για όλα τα μελούμενα που έμελαγενέσαι στον κόσμο και ούτε καθεξής. Και υπάρχουν επίσης μερικές ταινίες του Hollywood που απεικονίζουν δηλαδή εκτροχιασμούς τρένων και τα λοιπά. Και εν τω μεταξύ, κάποιοι που λένε ότι αυτά δεν είναι μόνο απλά γεγονότα, δηλαδή μοιάζουν με προβλέψεις της ελίτ για όλα όσα μελιανέσαι στον κόσμο. Διότι όταν το τρένο αρχίζει να εκτροχιάζεται, μετά γίνεται ανεξέλεκτη η κατάσταση του και αυτό σημαίνει ότι αργά ή γρήγορα θα καταστραφεί εντελώς. Και αυτό είναι μια απεικόνιση του πώς πάει ο κόσμος γενικότερα. Κατάλαβες. Ναι. Μάλιστα. Τζον, να κλείσουμε σε αυτό το σημείο γιατί έχει και πρεμιέρα σε λίγο και ένα μέρος είναι και με σένα που κάναμε προχθές.
της εκπομπής. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε, Τζον. Ευχαριστώ θερμά. Σε ευχαριστώ, Βασίλη, και όσους φίλους μας ακροατές. What the is that, dude? What the is that, dude? What the is that, dude? What? That's it. In this case, a laser weapon system. What we're hearing from our customers is that they need a layered, multi-domain defensive approach against all those domains. Imagine an aircraft equipped with a laser system with the capability to be able to neutralize a threat at the speed of a lightning strike, the precision, and from simply deterring it for a short period of time, all the way up to completely neutralizing and defeating that threat. We were able to integrate our laser weapon system, Athena, into the classified C2 network. The Helios laser weapon system. The thing about this technology is that it's scalable. It's lived in the laboratory for many years, but has finally reached. For example, today's laser weapon systems can be used to defeat rockets, artillery, mortars, and even small UAVs. And as that technology and capability scales, the effectiveness scales with it. We'll be to the point here shortly where we'll be able to defend aircraft against incoming missiles and even reach out over long distances and destroy ballistic missile threats. Viral images claim to reveal what caused the Maui wildfires. Ariane Tilly is here to verify if those images are legit or not. The wildfires that swept through Maui are the deadliest in U.S. history in more than a century. At least 100 people have died and more than 850 are missing. On social media, people are speculating about what could have caused the fires. One trending theory is that the fires started due to an attack from a directed energy weapon. 3 viral images appearing to show evidence of directed energy weapons have been shared online. But do these images really show that directed energy weapons started the wildfires in Maui? Let's verify. Our sources are the U.S. Government Accountability Office, the National Weather Service, a reverse image search using Revi, the Canton Repository, SpaceX, and Chilevisión Noticias, a Chilean news company. If you haven't heard of directed energy weapons, I've got you covered. They're weapons like lasers that use energy fired at the speed of light to damage or destroy targets. According to the U.S. Government Accountability Office, many countries, including the U.S., are researching their use. But these viral images do not show those weapons. As of August 21st, the exact cause of the Maui wildfire is still unknown, although the National Weather Service says the risk of fire was high given high winds and dry conditions on the island. So what is actually happening in these images? A lot of different things that have nothing to do with Maui.
Using a reverse image search, Verify traced this picture back to a January 2018 Facebook post from the Canton Repository, a local Ohio news outlet claiming to show footage of a controlled burn at a refinery in Ohio. We traced this image back to posts from SpaceX in May of 2018. According to SpaceX, the images show a time-lapse photo of a SpaceX rocket launch in California. And finally, Verify traced this image back to a viral TikTok video from May 25th, 2023. According to the original description, the video was taken in Chile. A Chilean news outlet shared the footage, saying it shows a transformer explosion. So we can verify, no. These three images do not show evidence that directed energy weapons started the wildfires in Maui. All three are older images taken from other parts of the world, and none of them show directed energy weapons. Hello. My name is Montague William III, and what I will tell you may well sound absurd, but the less who believe it, the better for me. For you see, I'm in banking and the big industry. For many a year we have controlled your lives, while you all struggle and suffer in strife. We created the things that you don't really need, your sports cars and fashions and plasma TVs. I remember it clearly how all this begun. Family secrets from father to son. Inherited knowledge that gives me the edge, while you peasant people lie sleeping at night in your beds. We control the money that controls your lives. Whilst you worship false idols and wouldn't think twice about selling your souls for a place in the sun. These things that won't matter when your time is done. But as long as they're there to control the masses, I just sit back and consider my assets, safe in the knowledge that I have it all, while you common people are losing your jobs. You see, I just hold you in utter contempt. But the smile on my face, well, it makes me exempt. For I have the weapon of global TV, which gives us connection and invites empathy. You would really believe that we look out for you, while we bankers and brokers are only a few. But if you saw that, you'd take back the power. Hence, daily terrors to make you all cower. The panics, the crashes, the wars, and the illness that keep you from finding your spiritual wholeness. We rig the game, and we buy out both sides to keep you enslaved in your pitiful lives. So, go out and work as your body clock fades. And when it's all over, a few years from the grave, you'll look back on all this, and just then you'll see that your life was nothing. A mere fantasy. There are very few things that we don't now control. To have lawyers and police force was always a goal, doing our bidding while you march on the street. But they never realize that they're only just sheep. For real power resides in the hands of a few. You voted for parties. What more could you do? But what you don't know is they're one and the same. Old Gordon has passed with old David the reins, and you'll follow the leader who was put there by you. But your blood, it runs red, while our blood runs blue. But you simply don't see it's all part of the game. Another distraction, like money and fame. Get ready for wars in the name of the free, vaccinations for illness that will never be, the assault on your children's impressionable minds, and a microchipped world. You'll put up no fight. Information suppression will keep you in tone. Depopulation of peasants was always our goal. But eugenics was not what we hoped it would be. Oh yes, it was us that funded Nazis. But as long as we own all the media too,
what's really happening does not concern you. So just go on watching your plasma TV, and the world will be run by the ones you can't see. Last year, I confronted Heizo Takenaka, the former Japanese finance minister, over why he handed over control of the Japanese financial system to a group of American and European oligarchs. He and his envoy told me that it was because Japan had been threatened by an earthquake machine. I did not believe it at the time. However, when I started exposing some of their doings, I was told by the Japanese security police that because of what I had said on places like Rents.com, that Niigata City was going to be hit by an earthquake. 2 days later, Japan's largest nuclear reactor was the exact epicenter of 2 earthquakes, both 6.8 in magnitude. That was too much of a coincidence for me. So I started doing research and found out about HAARP, H-A-A-R-P. And I realized that they really did know how to make earthquakes. And they do it by shooting a 1 billion watt microwave into the ionosphere, which is a part of the atmosphere that has a lot of energy in it. That pushes the ionosphere up into outer space, and then it rebounds. And the way it rebounds can cause earthquakes. Just like an opera singer can break a glass by singing at a certain level, or by dragging your fingernails on a blackboard, you feel a weird sensation. If they adjust the vibration for the rock underneath their target site, they can do that. The same machine can also heat up subterranean water to cause earthquakes. And remember, a 1 billion watt microwave. What does microwave do to water? It heats it up. Now imagine if you put 1 billion watts into a tropical storm. You could make it much bigger, and you could change the direction it flows in. You know how there's high pressure zones and low pressure zones. Well, high is hot and low is cold. And the hot flows into the cold. And vice versa, and there's more of the cold. So they can heat up an area and cause it to flow into a next door area. In other words, these people are capable of creating the cyclone that hit Myanmar, the tsunami that hit Indonesia, and the earthquake that hit China. Now, after the earthquakes hit Niigata, a member of the Inagawa crime family, which is based in around the U.S. Yokosuka Air Base, and members of the Inagawa family have told me that their big boss is George Bush Sr. In other words, they work for Skull and Bones. And they invited me to a so-called UFO gathering where they showed me the video of this blob. They told me it was a UFO, but it was obviously, to me anyway, a plasma weapon, or a ball of heat created by something like a 1 billion watt microwave. And I predicted in my blog that there would be videos of lights found above China before the earthquake. And those videos then appeared on the internet after I predicted they would. And furthermore, a Taiwanese satellite detected a 50% drop in the ionosphere, in the amount of electric energy in the ionosphere above the earthquake zone. Now, a 50% drop would be exactly what would happen with HAARP. It would push the ionosphere up, and then it would slam back down. So, it looks like the insane criminals who have taken over the U.S. government are killing people and threatening people with earthquake weapons. It doesn't look like it. I actually have some of the proof. And I want to ask the governments of China and Russia and Japan to reveal to the world everything they know about these weapons and the use by the American forces. I would also like to ask the loyal Americans and the patriotic Americans in the Air Force
to please bomb the power generator of the HARP stations in Greenland and Alaska so they can stop this mass murder. They've already killed 500,000 people. If we find out that the tsunami in Indonesia was caused by them, and there's a good chance because the earthquakes seem to be politically timed. They asked the Indonesian government to open the Straits of Malacca and to join in the fight against terrorism, and they refused. What happened? There was a tsunami, and suddenly they cooperated. In Myanmar, they are about to have an election. And immediately before the election it came. And guess what? Just conveniently, the U.S., British, and French navies are standing by with food supplies. It should take a couple of weeks to get there. What were they doing there already? And China had just succeeded in getting India to join with Russia and Brazil and other countries to join the Shanghai Cooperation Agreement or to cooperate with it. And Japan just had a very, very friendly summit meeting with China where the emperor met the Chinese leader 3 times. President Bush has not met the Japanese emperor in 8 years. Okay? So in other words, the United States is becoming isolated. And instead of being the policeman of the world, they have become the criminal of the world, the gangster of the world, the bully of the world. They have been taken over by madmen. And they have to be stopped. But we must not give them any excuse to convince the Western public to support a World War III. That's what they want, and they're not going to get it. The blueprint for HARP, High Frequency Active Auroral Research Program. What does HARP do? HARP is a large antenna where we beam radio frequency energy up into the upper atmosphere, and we create on a small scale what the sun normally does. The assignment came that the Navy and the Air Force were to manage the program. Applications discussed in the patents included destroying missiles. Communications control and disruption were included. There were some other ideas, both to possibly modify weather and finally to lift a portion of the upper atmosphere further out into space where hopefully it would be able to deflect missile trajectories. In 1983, I did radio tomography with 30 watts, looking for oil in the ground. I found 26 oil wells over a 9-state area, and 100% of the time was accurate with just 30 watts of power beaming straight into solid rock. HARP uses 1 billion watts beamed straight into the ionosphere for experiments. Picture these strings on the piano as layers of the earth. Each one has its own frequency. What we used to do is beam radio waves into the ground, and it would vibrate any strings that were present in the ground. We might get a sound back like, and we'd say, that's natural gas. We might get a sound back like, and we say that's crude oil. We were able to identify each frequency. We accomplished this with just 30 watts of radio power. If you do this with 1 billion watts, the vibrations are so violent that the entire piano would shake. In fact, the whole house would shake. In fact, the vibrations could be so severe underground that could even cause an earthquake. HARP can create some of the effects that the sun creates that are similar to the aurora borealis. HARP can paint designs in the sky, if you will. You know, it can take the beam and move it in any pattern that the scientist who's doing an experiment might want to do.设备思想的人能要抽吧？这东西这个方向问题，大家其他方向看不到。有光线的折射嘛，太阳折射就是用在折射的太阳光幕，应该就是。
Τι δεν είναι τώρα επίσης μέσα στη βιώσιμη ανάπτυξη? Τι δεν είναι βιώσιμη ανάπτυξη? Αυτή τη στιγμή λέω ότι δεν είναι. Δέκατον, ο καταναλωτισμός. Διότι όταν καταναλώνεις, αυτά όλα τα προϊόντα που καταναλώνεις από κάπου έρχονται, από εργοστάσια. Αυτά τα εργοστάσια για να λειτουργήσουν, αγαπητοί φίλοι, τι κάνουν? Έχουν ρήπους και μολύνει τελείως το περιβάλλον. Άρα δεν κάνει να έχουμε καταναλωτισμό. Και αυτό παραμύθι. Ενδέκατο, η εξάπλωση των πόλεων. Για να μαντρωθούν οι άνθρωποι, απαγορεύεται να εξαπλώνουν την πόλη. Όλοι οι άνθρωποι, στο τέλος, αγαπητοί φίλοι, αφού θα ζουν στα κτίρια τύπου Α, έτσι, αφού δεν μπορούν να ζουν πουθενά, θα πάνε, και τώρα ετοιμαστείτε για το κυρίως πιάτο, θα πάνε να ζήσουν εκεί που θα τους προτείνουν. Δηλαδή, αν πάρουν μια πόλη σαν την Αθήνα για να τη μετατρέψουμε να είναι τα σπίτια μονομένα με καλά κουφώματα και από πάνω όλες τις ταράζες με ηλιακά αυτά, για να μην έχουν μπουρούδες, φουφούδες και ξέρω εγώ και το ένα και το άλλο, θέλει πάρα πολλά λεφτά. Αποφάσισαν λοιπόν μεγάλες εταιρείες, σαν αυτές που έχει ο Αλ Γκόρ εκεί και ο Κορμπατσόφ κτλ., που παίρνουν όλο το μαλλί, ότι συμφέρει όλους τους φόρους, γιατί πήγαν στην Κοπενχάγη, αν θυμάστε, τέλη του 2009, να αποφασίσουν πώς θα γίνει η παγκόσμια οικονομική διακυβέρνηση για να διαχειρίζεται τα λεφτά από τους πράσινους φόρους που πρέπει να τα πάνε στις τρίτες χώρες για να τις αναπτύξουν. Μόνο που τις τρίτες χώρες, με αυτό με την υπόσχεση που έλεγε ο Μπαν Κι Μουν, αυτό που θα δώσουν στις τρίτες χώρες, αγαπητοί φίλοι, έτσι, τι θα κάνουν? Θέλουν να πάνε, λέει, να κάνουν τα εργοστάσια εκεί πέρα. Γι' αυτό χρειάζονται τα λεφτά. Και όχι μόνο. Στις τρίτες χώρες, στην Ιγυρία, Μπαγκλαντές, κάτι νότια παράλια Κίνας, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, κάθεστε καλά, ετοιμάζουν πλωτές πόλεις, ενεργειακά αυτόνομες, με ανεμογεννήτριες ηλιακά κτλ., στις οποίες θα βάλουν όλους τους ανθρώπους που θα έχουν ζήσει μετά την εφαρμογή του διατροφικού κώδικα, να ζουν εκεί, να τρώνε κρεατόμαζες και να έχουν το τσιπάκι στο χέρι. Φευγάτο για κρέο, κάνετε λάθος. Δείτε διαφημίσεις του CNN. Στο Λάγκος της Νιγηρίας γίνονται αυτή τη στιγμή πλωτές πόλεις. Στη Νέα Ορλεάνη, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στο Νότο, όπου έχει φτωχές περιοχές. Στις τριτοκοσμικές περιοχές, να πάνε τα λεφτά να αναπτυχθούν. Εκεί πάνε τα λεφτά. Όλα, 25-3 δολάρια το χρόνο. Το μεγαλύτερο χρέος στον κόσμο, υπόψη το έχει η Αμερική, με 14,5 τρισεκατομμύρια δολάρια. Αυτοί μαζεύουν χαρτί, μαλλί, το χρήμα, το μετρητό, 25 τρισεκατομμύρια το χρόνο από πράσινους φόρους, ή σκοπεύουν, άρχισαν να τα παίρνουν και σκοπεύουν από τώρα ακόμα παραπάνω φόρους. Τώρα, ανάπτυξη στις τρίτες χώρες. Αυτή είναι η ανάπτυξη στις τρίτες χώρες. Οι πλωτές πόλεις. Το πρώτο επίσης γίνονται στο Αμπουντάμπι, στο Κατάρ, τέτοιες πόλεις, πλωτές κτλ. Όπου λέγονται πράσινες πόλεις, αλλά πράσινο μέσα δεν θα έχουν. Θα είναι μεταλλικά πλωτά κουτιά, αγαπητοί φίλοι, μέσα στα οποία με τείχος γύρω-γύρω να αντέχουν τα κύματα, θα μπορούν να μετακινούνται από εδώ από εκεί. Έτσι, να τις πηγαίνουν όπου θέλουν και εκεί μέσα θα ζουν. Μέσα σε 3 χρόνια. Δήλωσαν Αμερικανοί σε ντοκιμαντέρ που κυκλοφορούν και υπάρχουν στο YouTube, στο διαδίκτυο, πολλά βίντεο πάνω σε αυτό. Μέσα σε 3 χρόνια μπορεί να γίνει μια πόλη 1 εκατομμυρίου ανθρώπων. Και κοστίζει πολύ λιγότερο από όσο χρειάζεται μια πόλη, ας πούμε, σαν τη Θεσσαλονίκη, σαν την Αθήνα, να την θωρακίσεις ενεργειακά. Δηλαδή να μονώσεις τα κτίρια, να βάλεις ηλιακά, να κάνεις το ένα, να κάνεις το άλλο. Όλο το χρήμα, όλο το μαλλί που χρειάζεται για να αλλάξει την Αθήνα, ή τη Θεσσαλονίκη, ή την Πάτρα, ή το Βόλο, ή το Ηράκλειο, ή τη Λάρισα, την Αλεξανδρούπολη, όποιο να είναι, όσο μικρή και όσο μεγάλη και είναι η πόλη, τα χρήματα για να την αλλάξεις, να την κάνεις ενεργειακά βιώσιμη, όπως το λένε, είναι πολύ περισσότερα από το να χτίσεις μια νέα Αθήνα που θα βάλεις 5 εκατομμύρια κόσμο μέσα και θα είναι και στη θάλασσα. Και αν μπει στη θάλασσα, γύρω-γύρω θα έχει ένα τείχος να προστατεύεται από τα κύματα, θα κινείσαι μέσα μόνο με ποδήλατο, το πολύ 200 μέτρα, έτσι προβλέπετε, και θα σας πω πού τα κάνουν αυτά τα πειράματα τώρα, γιατί γίνονται πειράματα πάνω σε αυτά. Τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αγαπητοί φίλοι, το πολύ 200 μέτρα θα πηγαίνεις από το σπίτι που θα μένεις, που δωρεάν θα σου παραγορηθεί. Βέβαια, γιατί όταν θα έρθει ο κακός, βλέπε θηρίο και η εικόνα του, θα πούνε: σας δίνουμε σπίτια, σας δίνουμε να τρώτε. Πάρε το τσιπάκι για να έχεις το δικαίωμα εκεί. Γιατί δεν θα μπορείς τίποτα να κάνεις χωρίς το τσιπάκι. Σε αυτά λοιπόν, σε αυτές τις πλωτές λοιπόν πόλεις που τώρα, ας πούμε, ξαναλέω, διαφημίζονται στο Λάγκος της Νιγηρίας. Έτσι, εκεί με το τείχος γύρω-γύρω για να προστατεύονται, υπερτεχνολογία μέσα, το κάτι άλλο, μέχρι 200 μέτρα. Με τα πόδια θα πηγαίνεις, το ποδήλατο δεν θα θες. Έτσι, πλωτές πόλεις μέσα στη θάλασσα. Πού να πας να φύγεις? Πού να πας να φύγεις από μια τέτοια χούντα, αν σε έχουμε στη θάλασσα? Και πού θα πάνε, λέει, 6,5 δισεκατομμύρια άνθρωποι στη θάλασσα? Μα το σχέδιο δεν προβλέπει 6,5 δισεκατομμύρια ανθρώπους, προβλέπει 500 εκατομμύρια μόνο ανθρώπους. Αν θυμάστε τις Georgia Stones, στη Georgia των ΗΠΑ. 500 εκατομμύρια άνθρωποι, έτσι,
Προσοχή με το περιβάλλον, το περιβάλλον, η απάτη, το περιβάλλον. Ξαναλέω, πήραν ανθρώπους με τις καλύτερες προθέσεις και τους εκμεταλλεύονται και τους βάλουν να λένε πρέπει να σώσουμε το περιβάλλον. Και εγώ το λέω, να το πω, γιατί να μην το πω, το πιστεύω. Δεν πιστεύω να το πιστεύετε εσείς. Πρέπει να προσέχουμε το περιβάλλον μας. Ναι, αλλά όχι όπως λένε τα λαμόγια, όχι όπως θέλουν αυτοί. Έχουν βάλει οργανώσεις, απλούς πολίτες, κυβερνήσεις, οργανισμούς να δουλεύουν για κάτι και πίσω απ' όλα είναι αυτό, αγαπητοί φίλοι. Και προσέξτε, οι πόλεις αυτές, οι πλωτές, γίνονται τώρα. Και μάλιστα πειράματα γίνονται στο Αμπου Ντάμπι, απ' έξω. Έχουν μια τετραγωνική πόλη που τη λένε Μασντάρ, πηγή. Μπείτε στο διαδίκτυο να τα βρείτε. Μασντάρ. Και εκεί είναι όλα με ανεμογεννήτριες, ηλιακά, αυτά, ξέρω εγώ, ποδήλατα, ηλεκτρικά τρένα. Τίποτα, καύσιμα 0, zero waste, ούτε όλα τα σκουπίδια ανακυκλώνονται κτλ. Zero waste, zero carbon. Καθόλου, λέει, διοξείδιο του άνθρωπου στην ατμόσφαιρα. Όλα πρέπει να γίνουν έτσι. Φυλακή τύπου Μασντάρ, το λέω εγώ. Δικαίωμά μου. Ψάξτε το κι εσείς. Ευαισθητοποιηθείτε πάνω στο θέμα. Όσο πιο πολύ γνωρίζουν, γι' αυτό θέλω να αναπαράγετε αυτό το DVD και να το μοιράσετε δωρεάν, αγαπητοί φίλοι. Όχι να το πουλήσετε, δωρεάν. Κάντε όσες κόπιες θέλετε και μοιράστε το στον κόσμο.